Σήμερα θέλω να σας δείξω να σας προτείνω κάποια κοσμήματα από την Avon πάλι. Ξέρετε γιατί σας μιλάω για την Avon πιο πολύ? Έχω και από αλλού προϊόντα, αλλά σας μιλάω για την Avon πιο πολύ γιατί εκεί δουλεύει η μητέρα μου. Γι' αυτό είναι αντιπρόσωπο. Δεν διαφημίζω τα προϊόντα, αλλά διαφημίζω το πώς να δοκόμαστε, ας πούμε. Μακιγιάζ και περιποίηση προσώπου. Έχω να σας προτείνω κάποια κοσμήματα, όπως είναι αυτό. Είναι πολύ ωραίο, είναι πέταλο. Είναι για τύχη. Έχω και άλλα πολλά. Όπως, εγώ σας δείχνω τα πιο ωραία. Που νομίζω εγώ ότι είναι πιο ωραία. Ναι. Έχω και αυτό εδώ, που είναι λαγουδάκι. Επίσης θέλω να σας δείξω ένα μανό που δεν είναι μανό. Το βάζεις πάνω από το αγαπημένο σου βερνίκι και σπάει. Αυτό. Το σπαστό, πώς το λένε. Το έχουμε και σε μαύρο και σε αυτό το χρωματάσπρο δηλαδή. Θέλω να σας προτείνω και άλλα προϊόντα και άλλα κοσμήματα που δεν είναι από την εταιρεία Avon, ούτε από καμία άλλη εταιρεία. Είναι από καταστήματα που έχω ψωνίσει. Ναι, και ήταν πολύ ωραία, μ' άρεσαν και τα πήρα, ήταν τέλεια. Γι' αυτό και τώρα φοράω, για να σας δείξω, φοράω αυτά τα 3 βραχιολάκια. Αν θέλετε να πάρετε. Είναι πολύ ωραία. Δεν τα βρίσκεις συνήθως.